Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η, 16 Μαΐου του 2024. Καταρχάς, παίρνουμε μηνύματα από όλη την Ελλάδα, τι Γιάννενα, τι Ιγουμενίσσα, τι Πρέβεζα, τι Διδημότυχο. Από τα νησιά έχουμε και από τη Σάμο, είχαμε και από τη Σάμο. Από τα νησιά δεν έχουμε και τόσο πολύ κίνηση, για κουνηθείτε λίγο οι νησιώτες. Αυτό πάντως που είναι, θα έλεγα, συγκινητικό για το κανάλι, και όχι μόνο για το κανάλι, είναι ότι ένας φίλος έγραψε, νομίζω στο χθεσινό βίντεο μας, λέει: ένωσα μεγάλη χαρά γιατί συνάντησα στην Αμερική, σε μια πολιτεία, Έλληνες που δεν τους γνώριζα, απλά Έλληνες γνωριστήκαν και μιλήσαμε, λέει, για το κανάλι, για τις εκπομπές και για το συμμετέχουν. Προσέξτε, στην Αμερική, μακριά, δύο ελληνικά ζευγάρια συναντήθηκαν, τους ένωσε η εκπομπή μας, το κανάλι μας, και το συμμετέχω. Πραγματικά μεγάλη ικανοποίηση ένιωθα από αυτό. Σημαίνει ότι υπάρχουν άνθρωποι που ενδιαφέρονται, και από τη Σουηδία μας παίρνουν κάποιοι φίλοι, ευχαριστούμε. Τώρα, αύριο το απόγευμα, βράδυ πιστεύουμε, γιατί τώρα και αυτά ξέρετε και τα τυπογραφία τώρα θα φέρουν μάλλον τα ψηφοδέλτια από το Σάββατο. Πριν έρθετε, κάντε ένα τηλέφωνο στο βιβλιοπωλείο 210-33-16-036, εννοώ ή της Αττικής. Οι υπόλοιποι μπορείτε να τηλεφωνήσετε στο βιβλιοπωλείο ή να στείλετε μήνυμα στο συμμετέχω, να δηλώσετε το τηλέφωνο σας, τη διεύθυνσή σας, και θα σας τα στείλουμε με μεταφορέα, με ταχυμεταφορέα, χωρίς έξοδα φυσικά, θα τα αναλάβει το συμμετέχω αυτά. Οπότε όσοι, επαναλαμβάνω, ανά την επικράτεια θέλετε ψηφοδέλτια, τηλέφωνο ή στείλτε και μήνυμα αν θέλετε στο συμμετέχω, μπείτε στην ιστοσελίδα, υπάρχει το μήνυμα και θα πάρετε ψηφοδέλτια. Αυτά για το κανάλι μας τα πάμε, μου αρέσει, σχόλιο κτλ. Βαράτε. Τώρα, χθες είδα μια σημαντική δήλωση, συζητήθηκε, έγινε πρωτοσέλιδο και σε κάποιες εφημερίδες. Με βάση αυτή την είδηση, το δικηγορικό γραφείο, το νομικό γραφείο του κυρίου Γεραπετρίτη, επί συνομιλιών και διαργασιών που ήταν σε εξέλιξη πριν την υπογραφή της συνθήκης των Πρεσπών, με βάση λοιπόν το δημοσίευμα που υπογράφει ο κύριος Βερίκιος, το νομικό γραφείο στην Αθήνα που προετοίμαζε τη Συμφωνία των Πρεσπών ήταν σε ευθεία επικοινωνία με το νομικό γραφείο του κυρίου Γεραπετρίτη, ο οποίος συνομιλούσε με το άλλο γραφείο εξ ονόματος του κυρίου Μητσοτάκη, και φέρεται να ήταν γνώστης όλων των εξελίξεων και του περιεχομένου της συμφωνίας, αλλά και συνενών με τη διαδικασία. Μάλιστα λέγεται ότι έλεγε: υπογράψτε εσείς, να μην έρθει σε μένα η πατάτα. Το έψαξα. Δεν μπορώ να πω τώρα με ποιους μίλησα. Μου είπαν, απάντησε ο Γεραπετρίτης από το συνεργάτες του Υπουργού Εξωτερικών, απάντησαν, το είδα στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Εξωτερικών, λένε δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, το χαρακτηρίζει αυτό μάλιστα με ένα χαρακτηρισμό βαρύ και συκοφαντικό και ανήθικο το δημοσίευμα, και θα προσφύγει στη δικαιοσύνη. Αναφέρουμε τι λέει ο ένας, τι λέει ο άλλος. Προσέξτε, δεν μπορείς να πεις για κάποιον ότι είναι κλέφτης και μετά να πει ο άλλος δεν είμαι κλέφτης αλλά μένει. Δεν το λέμε αυτό, είναι ένα πολιτικό ζήτημα, γι' αυτό το λέμε. Πάντως σας δηλώνω ότι το έψαξα και είχα διαβεβαιώσεις ότι είναι έτσι. Το έψαξα και είχα διαβεβαιώσεις ότι είναι έτσι. Τώρα με ποιον μίλησα δεσμεύομαι, δεν μπορώ να σας το πω. Άρα φαίνεται ότι πέφτει χοντρό δούλεμα στους Έλληνες πολίτες. Επίσης, αυτό που μπορώ να σας διαβεβαιώσω είναι ότι όταν ξεκινήσαμε την ιστορία για τα συλλαλητήρια, στην αρχή, να θυμίσω ότι ο πρώτος που δημοσιοποίησε μέσω του Ινφογνώμων την πρωτοβουλία των παιδιών από τη Σαλονίκη, του Πατσίκα και του Όθωνα, για το... ήταν και ο Ινφογνώμων
η ιστοσελίδα μας και οι σελίδες μου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Από εκεί πήρε φωτιά, έγινε πρώτη μεγάλη, μετά έπαιξα ρόλο εδώ, προσπάθησαν να το τορπιλήσουν με κάποιους περίεργους. Τους πετάξαμε έξω, κάναμε το τεράστιο συλλαλητήριο εδώ. Πάντως τότε σας διαβεβαιώ, και το υπογραμμίζω το διαβεβαιώ, ότι η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη ήταν αντίθετη στα συλλαλητήρια. Μετά παρασύρθηκε όταν είδε τη βούληση. Ξεκάθαρα πράγματα. Πάμε να δούμε τώρα, υπάρχει ένα δημοσίευμα σήμερα στην εφημερίδα των συντακτών, εγώ δεν θέλω να κλέβω τη δουλειά κάποιον, που λέει 250 εμπορευματοκιβώτια, τα λεγόμενα κοντέινερ, σωστά εμπορευματοκιβώτια, έφυγαν, λέει, προς άγνωστη κατεύθυνση. Υπήρχε μια ερώτηση της Ιάνας Αναγνωστοπούλου στον Δένδια, ο Δένδιας απάντησε και είπε, δεν είναι κρυφό, λέει, είναι πεπαλαιωμένο υλικό, το οποίο, λέει, το δίνουμε στην Τσεχία και στη ΣΥΠΑ και πήραμε, λέει, 100 εκατομμύρια από όλη αυτή την αγοραπολισία. Συγγνώμη, η αξιοπιστία της ελληνικής εθνικής άμυνας αποτιμάται σε 100 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή η Ελλάδα είχε υλικό στις αποθήκες της 250 εμπορευματοκιβωτίων και φάνηκε ένας τώρα συνέπεσε να έχει ανάγκη η Ουκρανία, εμείς τα πουλήσαμε στην Τσεχία αλλά τελικά πάνε στην Ουκρανία. Να σας πω κάτι, ποιος έχασε την τροπή να τη βρουν οι πολιτικοί και εμπροκειμένο ο κύριος Δένδιας? Θέλετε να κάνετε κάτι? Να σας πω κάτι, ο ελληνικός λαός επιβραβεύει τους γενναίους, ασχέτως αν δεν συμφωνεί, αν συμφωνεί δεν συμφωνεί με αυτά. Γιατί δεν βγαίνει η κυβέρνηση να πει, ακούστε κύριοι, εγώ έτσι πιστεύω, έτσι πράττω. Έχω την πλειοψηφία, μου τη δώσατε, έχω στείλει αυτά και αυτά και αυτά και αυτά και αυτά και αυτά στην Ουκρανία. Γιατί προϋπόθεση να τα στείλεις είναι ότι δεν αποδυναμώνει την εθνική άμυνα. Όταν τα κρύβεις και σας τα βγάζουμε με το τσιγκέλι, τότε σημαίνει ότι κάποιο λάκκο έχει φάβα ή, να το πω αλλιώς, έχετε λερωμένη τη φωλιά σας, αποδυναμώνετε την εθνική άμυνα της χώρας. Ξεκάθαρα πράγματα. Γιατί δεν βάζετε όλες οι χώρες της Ευρώπης? Βάζουν μέχρι και τη βίδα που στέλνουν και είναι και περήφανοι γι' αυτό. Εσείς γιατί δεν το κάνετε? Εσείς γιατί δεν το κάνετε? Γιατί είστε ένοχοι. Ξαναρχίσαν τώρα λόγω της άσκησης 2 αεροσκάφη ναυτικής συνεργασίας της Τουρκίας και 14 ελικόπτερα, προφανώς λόγω της άσκησης, παραβίασαν τους κανόνες εναέριας κυκλοφορίας και δεν κατέθεσαν σχέδιο πτήσης, το ΕΦΑΕΡ Αθηνών δηλαδή. Δηλαδή έγραψαν στα παλιά τους τα παπούτσια αρμοδιότητες που έχει η Ελλάδα για τον έλεγχο των κινήσεων, των πτήσεων στον εναέριο χώρο του FIR Αθηνών που μας έχει δώσει δικαιοδοσία ο ΑΙΚΑΟ να κάνουμε εμείς έλεγχο. Μας έγραψαν κανονικά, προφανώς αυτό είναι στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που συζήτησαν. Ότι δεν θα δίνουν, θα συνεχίζουν να μην καταθέτουν σχέδια πτήσης. Πάμε να δούμε τώρα και ένα θέμα με το σχολείο του Μονάχου, για να δούμε, εντάξει τώρα έχουμε πάθει, πώς το λένε αυτό ρε παιδιά, μηθριδατισμό. Ο Μηθριδάτης, ο Ευπάτορ, Μέγας, ξέρετε τι, όταν ήταν παιδί, επειδή τότε επικρατούσε μία παράδοση, όσοι βρισκόταν στον κύκλο του αυτοκράτορα ή του βασιλιά, είτε τους δηλητηρίαζαν είτε τους τύφλωναν. Μάλιστα, ο Οδυσσέας Λαμψίδης, ένας φωτισμένος Έλληνας ποντιακής καταγωγής, καταγόμενος από το Ερζινγκιάν, την αρχαία Αρσίνκη της Ανατολίας, είχε γράψει, είχε επιλέξει ως θέμα στην διδακτορική του διατριβή η τύφλωση ως μέθοδος εξουδετέρωσης των διεκδικητών του θρόνου στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, στην Αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης. Επειδή λοιπόν υπήρχε αυτή η παράδοση, ο πατέρας του Μηθριδάτη, Μηθριδάτης και αυτός, το Ευπάτορος, έστειλε το παιδί σε μυστική τοποθεσία με τους δασκάλους του και έστειλε και ένα φαρμακοποιό και γιατρό. Και φαρμακοποιό και γιατρό μαζί του. Για να το προστατεύουν. Ο φαρμακοποιός, ξέρετε τι έκανε? Άρχιζε να δίνει
μικρές δόσεις δηλητηρίου στο παιδί, μη θανατηφόρες δόσεις, και έτσι όταν κάποια στιγμή ο ίδιος ο γιος του, ο Πολέμων, ο οποίος τα βρήκε με τους Ρωμαίους και τον πολιορκούσε στην Ταυρική Χερσόνησο για να τον σκοτώσει ο γιος του, για να μην πέσει από σπαθί ελληνικό ή που ήταν επικεφαλής ο γιος του, ζήτησε δηλητήριο για να πεθάνει, να αυτοκτονήσει. Κατάπινε σαν πορτοκαλάδα το δηλητήριο και δεν πέθαινε. Γιατί? Διότι είχε πάθει, έκτοτε έμεινε όρος μηθριδατισμός. Δηλαδή είχε συνηθίσει ο οργανισμός του στις μικρές δόσεις και δεν τον έπιανε ούτε οι μεγάλες. Και τελικά τον σκότωσε ένας Κέλτης που ήταν προσωπικός του φρουρός. Του είπε σκότωσέ με, και τον σκότωσε και τελείωσε. Έτσι πάθαμε κι εμείς λοιπόν, πάθαμε μηθριδατισμό. Μας έχουν συνηθίσει στις αθλιότητες τόσο καιρό, τα διαβάζουμε και δεν πεθαίνουμε από ψηλιπίες ή από αποπληξία, αυτά που διαβάζουμε. Κοιτάξτε τώρα εδώ. Τι να πω πραγματικά. Ο κύριος Ροζάκης αναφέρθηκε στη συνάντηση του, ομιλία που έκανε, στη συνάντηση του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Άγκυρα, και στο ζήτημα που στην αναφορά που έκανε ο Ερντογάν στη συνέντευξη που έδωσε στην Καθημερινή, στην οποία είπε δεν πειράζουν, λέει, την πρόοδο του διαλόγου το να θέτουμε θέματα εθνικής κυριαρχίας. Εντάξει, πήρε τη σκητάλη ο κύριος Ροζάκης και τι λέει? Αναφορικά με τα ζητήματα κυριαρχίας στα οποία αναφέρθηκε ο ίδιος ο Ερντογάν, τα οποία δεν βλάπτουν το διάλογο, ο κύριος Ροζάκης υπογράμμισε: ο Ερντογάν θέτει θέματα κυριαρχίας, είναι αλήθεια. Δηλαδή θέτει θέματα αιγιαλίτιδας ζώνης με το κάζους μπέλι, δηλαδή δεν μας επιτρέπει να επεκτείνουμε τα χωρικά έδατα στα 12 μίλια, το οποίο εξακολουθεί να ισχύει. Θέτει το ζήτημα της αποστρατικοποίησης και της κυριαρχίας των νησιών. Συνδέει δηλαδή, είτε τα αποστρατικοποιείτε, είτε δεν αναγνωρίζω ότι είναι δικά σας. Είναι δύο πράγματα τα οποία εμάς μας απασχολούν πολύ και εμείς έχουμε αποκλείσει το ενδεχόμενο να τα συζητήσουμε αυτά τα πράγματα. Ο Ερντογάν επιμένει ωστόσο, κάτι που βεβαίως αποτελεί έναν φραγμό στη δυνατότητα να προχωρήσουμε παρακάτω. Εάν δεν υποχωρήσει ο Ερντογάν και εμείς παραμείνουμε σταθερά στη θέση ότι δεν συζητάμε θέματα κυριαρχίας, τότε βρισκόμαστε σε αδιέξοδο. Και ξέρετε, αν υπάρξει τέτοιο αδιέξοδο και δεν συζητηθούν σύντομα, μας βάζει και το μαχαίρι στο λαιμό, τα προβλήματα των θαλασσίων ζωνών, το ενδεχόμενο να αλλάξει στάση η Τουρκία και να βρεθούμε πάλι στην ίδια κατάσταση με την οποία βρισκόμαστε πριν, δεν αποκλείεται. Και θα είμαστε με το δάκτυλο σκανδάλι και όποιο χέρι απλωθεί θα το κόψουμε. Γιατί μας το παρουσιάζεις αυτό ως απειλή, κύριε Ροζάκη? Να φοβόμαστε δηλαδή? Ποιο να φοβηθούμε? Το θέμα είναι οι πολιτικές αποφάσεις που παίρνετε. Τώρα σας έχω και το καλύτερο. Εάν υποθέσουμε ότι η Ελλάδα υποχωρήσει στο ζήτημα αυτό, θα έχουμε μία εξέλιξη. Αν όχι, θα βρισκόμαστε σταθερά σε αυτό το αδιέξοδο. Αν υποθέσουμε ότι η Ελλάδα υποχωρήσει στο ζήτημα αυτό, θα έχουμε μια εξέλιξη. Δεν λέει αν υποθέσουμε ότι η Τουρκία θα κάνει πίσω, θα έχουμε μια... Αποκλείεται αυτό, διότι οι Τούρκοι δεν υποχωρούν. Ποιοι υποχωρούν? Όχι η Ελλάδα, τα νούμερα του κολονακίου υποχωρούν. Αυτοί οι οποίοι δεν έχουν ούτε εθνική ταυτότητα, άρα ούτε εθνική συνείδηση, ούτε και ντροπή εδώ. Μηδέν, τίποτα. Δεν τους νοιάζει τίποτα, αρκεί να διαχειρίζονται την εξουσία και να ελεηλατούν τον εθνικό πλούτο. Αυτά. Προσέξτε εδώ. Αν υποθέσουμε ότι η Ελλάδα υποχωρήσει στο ζήτημα αυτό, θα έχουμε μία εξέλιξη. Και επειδή και αυτό είναι μια παγίδα, δεν θα έχουμε εξέλιξη. Δεν είναι μόνο αυτά τα δύο ζητήματα που θέτει ο Ερντογάν. Δηλαδή, κάζους μπέλι. Υποτεθίστο, όπως λέγαμε παλαιά, ότι η Ελλάδα λέει δεν προχωράω πέρα από τα 12 μίλια. Μένω στα 6. Έλα στο υπογράψω, το υπογράφω. Και τι θες να πάρω και το στρατό? Τον παίρνω και το στρατό. Έλα να στο υπογράψω. Τι νομίζεις, κύριε Ροζάκη,
ότι ο Τούρκος θα σταματήσει εκεί? Θα σου πει μετά, και αυτά τα 152 νησιά δεν είναι δικά σου. Βάλε μια υπογραφή και εδώ. Άρα ψέματα λέει για τα δύο θέματα. Δεν είναι τα δύο θέματα. Είναι και τα 152 νησιά, τα οποία λέει ο Ερντογάν, έλα να δούμε σε ποιον ανήκουν. Να τα μοιράσουμε βρε αδερφέ, 50-50 δεν είπαμε? Γιατί λέτε ψέματα λοιπόν, ότι τάχα θα προχωρήσουμε? Δεν πρόκειται να προχωρήσουμε. Δεν πρόκειται να προχωρήσουμε. Η Τουρκία έχει όχι θέσεις, οι οποίες δεν είναι πυρσινωμένες, γιατί τα πυρσίνα τραβάς μία φεύγουν. Πακτωμένες, που λένε τα νησιά του Αιγαίου δεν δικαιούνται υφαλοκρηπίδα. Την υφαλοκρηπίδα θα την χωρίσουμε μεταξύ των ακτών της Ηπειρωτικής Ελλάδας και των Μικρασιατικών ακτών. Άρα θα πάμε στη μέση. Τι παραμύθια μας λέτε? Επειδή σας δούλευαν κύριε Ροζάκη στις διερευνητικές για να δουν πόσο πολύ είστε σε θέση, έχετε διάθεση, είστε διατεθειμένοι να υποχωρήσετε και σας λέγανε ότι εκεί θα πάμε 6, εκεί 8, αυτά είναι παραμύθια. Αυτά είναι για να υφαρπάξουν τις υποχωρήσεις και να τις θεωρούν δεδομένες. Στη μέση θέλουν το Αιγαίο, εξού και η γαλάζια πατρίδα. Τι είναι αυτές οι ανοησίες που λέτε και μας απειλείτε ότι θα ξαναγυρίσουμε στα παλιά, άρα να κάνουμε υποχώρηση στα εθνικά, σε θέματα εθνικής κυριαρχίας? Όταν σας λέω λοιπόν ότι έχουν προσυμφωνηθεί το πλαίσιο και απλά προσπαθούν να βρουν τρόπους να περάσουν τη φόρμουλα. Έχει προσυμφωνηθεί να ξεπουλήσουν τα 12 μίλια και να πάνε και σε αποστατικοποίηση, μην νομίζετε. Και αυτά, η εξαίρεση των 10 νησιών με τη βίζα, βήμα για την αποστατικοποίηση είναι. Θα σου πει καλά ρε φίλε, τώρα είναι δυνατόν να έρθει ο Τούρκος να σου δίνει τα λεφτά του και να βλέπει και στρατό εκεί πέρα? Σε παρακαλώ τώρα, πάρ' τον από εδώ. Θα πάνε να κάνουν βολές οι άνθρωποι και θα ξεσηκωθεί ο κόσμος. Σε μερικά νησιά έγινε αυτό. Όχι μια αφορμή τους Τούρκους και λέγανε τι κάνετε εδώ πέρα τώρα? Μας χαλάτε τη σούπα που θέλουμε εμείς τουρισμό? Για να δείτε ότι όταν παίρνεις ένα ολισθηρό μονοπάτι σε οδηγεί νομοτελειακά στον πάτο. Στον πάτο. Να κλείσουμε και το πρώτο μέρος, το πρώτο μας θέμα. Ξέρετε, έχουμε κάνει εδώ αναφορά στο σχολείο του Μονάχου, που είναι το μεγαλύτερο σχολείο της Ελλάδας, ελληνικό σχολείο εκτός ελληνικής επικράτειας, με 400 μαθητές δημοτικού και γυμνασίου και άλλους 400, οι 400 κάνουν ελληνικό πρόγραμμα. Συνολικά, άλλοι 400 κάνουν γλώσσα, 800 παιδιά δηλαδή. Και διαμαρτυρία γονέων στο προξενείο του Μονάχου αναφορά με τη στέγαση του ελληνικού σχολείου Αριστοτέλης πραγματοποίησαν χθες το μεσημέρι γονείς και μαθητές στο ελληνικό προξενείο. Εκεί φτάσαμε, να κάνουμε διαμαρτυρία στο ελληνικό προξενείο. Το συγκεκριμένο σχολείο είναι η μεγαλύτερη σχολική μονάδα εκτός ελληνικής επικράτειας, στεγάζει περίπου 400 μαθητές δημοτικού και γυμνασίου και άλλους τόσους που επισκέπτονται τα εβδομαδιαία τμήματα ελληνικής γλώσσας. Το σχολείο μπορεί να παραμείνει στο σημερινό κτίριο μέχρι τον Ιούλιο του 2025. Για την περαιτέρω παραμονή του εκεί έπρεπε ήδη να έχει υπογραφεί η επιμοίκηση του συμβολέου από πέρσι τον Ιούλιο, το οποίο δεν έγινε. Το Γενικό Προξενείο του Μονάχου, για λόγους που δεν γνωρίζουμε, δεν το έκανε. Η διαπραγμάτευση για νέο συμβόλαιο που ξεκίνησε το Δεκέμβρη με τον ιδιοκτήτη του συγκροτήματος δεν έχει ευοδοθεί μέχρι στιγμής. Όπως μεταδίδει η ΕΡΤ, οι γονείς ζητούν την παρέμβαση του ιδίου του Υπουργού του κυρίου Πιερακάκη να επιληθεί το στεγαστικό πρόβλημα του σχολείου. Αντίστοιχη κινητοποίηση είχαν πραγματοποιήσει και τη Δευτέρα, αλλά το μόνο που απέσπασαν ήταν η δήλωση του υπαλλήλου του προξενείου ότι ο Γενικός Πρόξενος είναι αναρμόδιος για το θέμα, μολονότι όλα τα μισθωτήρια συμβόλαια φέρουν την υπογραφή του εκάστοτε Γενικού Προξένου. Εντάξει, παιδιά, ο Γενικός Πρόξενος υπογράφει κατ' εντολήν. Είναι αναρμόδιος. Αλλά να σας πω κάτι, αυτή η ασέβεια που δείχνουν ορισμένοι διπλωμάτες είναι απ' έξω 100-200 Έλληνες. Αντί να βγει ο ίδιος, να πει ρε παιδιά, εντάξει εδώ, ελάτε εδώ, να σας πω κάτι. Κι εγώ μαζί σας είμαι. Ή τέλος πάντων, περιμένετε, γίνονται διαδικασίες. Μόλις έχουμε νέο θα σας ενημερώσουμε. Να βάλεις έναν υπάλληλο να μιλήσει στους γονείς και στα παιδιά. Αν σας πω κάτι, εξευτελισμός είναι αυτό.
κανονικά έπρεπε αυτόν που έκανε αυτόν που εξευτέλισε τους Έλληνες την άλλη μέρα να το πει το Υπουργείο Εξωτερικών, ο Γεραπετρίτης τώρα ξέρετε, με τις τέτοιες, να το πει έλα πίσω, δεν αξίζεις να εκπροσωπείς την Ελλάδα επειδή συμπεριφέρθηκες έτσι στους Έλληνες. Είναι ντροπή. Εντάξει, δεν λέω. Βγες και πες την πραγματικότητα. Τι στέλνεις στον υπάλληλο, τι είναι ο υπάλληλος και τι είναι οι Έλληνες. Λοιπόν, σε ανάρτησή της, η ομάδα του σχολείου στο Facebook αναφέρει ότι κατά τη διάρκεια της διαμαρτυρίας στο προξενείο εμφανίστηκε και η αστυνομία. Μπράβο σας. Μπράβο σας. Στείλτε και την αστυνομία. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, μαθαίνουμε πράγματα από τους Τούρκους που μας κρύβουν εδώ, που κάνουν εισηγή διπλωματία στην πλάτη μας, στην κοινή συνέντευξη τύπου με τον Αυστριακό Υπουργό Εξωτερικών, απαντώντας σε ερωτήσεις δημοσιογράφων, είπε κάποια πράγματα που μας ενδιαφέρουν. Θα δούμε μερικά από αυτά, θα δούμε μετά τι είπε ο κύριος Μητσοτάκης, τι είπε ο κύριος Γεραπετρίτης για τα θαλάσσια πάρκα. Λοιπόν, στην επίσκεψη του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη στην Άγκυρα και στη συνάντησή του με τον Ερντογάν αναφέρθηκε ο Χακάν Φιντάν. Μεταξύ άλλων τόνισε ότι και οι δύο πλευρές είναι σε θέση να συζητούν και να συζητήσουν όλα τα προβλήματα με τον πιο ανοιχτό τρόπο και σε κατάλληλες βάσεις. Η δημοσιογράφος έθεσε στον Φιντάν ερώτηση σε σχέση με την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, θέμα που κατά τη δήλωση του Πρόεδρου Ερντογάν ήταν στην ατζέντα συνομιλιών με τον Μητσοτάκη, ενώ η ερώτησή της περιλάμβανε και σχέλος για τη μουσουλμανική μειονότητα και για το θαλάσσιο πάρκο. 3 θέματα. Τρομοκρατία, λένε τον αγώνα του κουρδικού λαού να αποκτήσει το 1/50 των δικαιωμάτων που απολαμβάνουν οι μουσουλμάνοι στη Θράκη και άλλες μειονότητες τουρκικές ανά τον κόσμο. Το 1/50 διεκδικούν, δεν τους το δίνουν και είναι τρομοκράτες. Κατά τα άλλα έχουν το θράσος να μιλούν για τη μουσουλμανική μειονότητα στην Ελλάδα, την λένε και τουρκική, και για το θαλάσσιο πάρκο. Λέει ο Φιντάν, οι δύο πολιτικοί ηγέτες, οι οποίοι ήρθαν στην εξουσία με την υποστήριξη του λαού μετά τις εκλογές που διεξήχθηκαν το 2023, έθεσαν τη βούληση να μεταφέρουν τις σχέσεις Τουρκίας και Ελλάδας σε υψηλότερο επίπεδο. Να επιλύσουν τα προβλήματα που κληρονομήσαμε από την πρόσφατη και από τη μακρινή μας ιστορία, να τα επιλύσουν με τρόπο που θα είναι προς το συμφέρον και των δύο πλευρών. Ναι. Δηλαδή πώς θα είναι και με των δύο πλευρών. Ο πρόεδρος μας είναι πολύ ειλικρινής σε αυτό το θέμα και αυτή είναι η κατεύθυνση που μας έδωσαν. Από την άλλη πλευρά βλέπουμε ότι και η Ελλάδα κάνει θετικά βήματα. Με τον Έλληνα ομόλογό μου συζητάμε πολύ άνετα πολλά θέματα που σχετίζονται με θέματα ασφαλείας. Ο κύριος Γεραπετρίτης άνετος είναι. Ιδιαίτερα το πρόβλημα του Αιγαίου και το πρόβλημα των μειονοτήτων το συζητάει άνετα ο κύριος Γεραπετρίτης με το Φιντάν. Πώς μπορούμε να λύσουμε τα τρέχοντα προβλήματα, πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε τα χρόνια προβλήματα, τι μπορεί να γίνει για να αποτραπεί η αύξηση της τρέχουσας έντασης. Αυτά δουλεύονται και υλοποιούνται τόσο στη βάση ιδεών, όσο και στη βάση της εγκαθίδρυσης ενός μονίμου συστήματος. Κουμποθείτε. Υπάρχουν μηχανισμοί συνεργασίας που έχουμε δημιουργήσει. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό και για τα δύο μέρη ότι ένας μηχανισμός για τη μείωση της έντασης λειτουργεί σήμερα. Έχουμε τακτικές συναντήσεις που λειτουργούν από αυτή την άποψη. Όσον αφορά τη συνεργασία για την τρομοκρατία, τόσο το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών όσο και η Τουρκική Υπηρεσία Πληροφοριών έχουν τακτικές συναντήσεις και εργασίες που διεξάγονται με τους αρμόδιους ομολόγους τους για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Όχι της τρομοκρατίας της Αλ-Κάιντα, του Ισλαμικού κράτους που υποστηρίζει η Τουρκία, των Κούρδων αγωνιστών και των Τούρκων διαφωνούντων που για να γλιτώσουν τη φυλακή για τα ισόβια μερικές φορές περνάνε από την Ελλάδα. Στόχος μας είναι να συνεχίσουμε τη βάση της αντιτρομοκρατίας μεταξύ των δύο χωρών στο μέτρο του δυνατού. Όπως γνωρίζετε, εδώ και χρόνια βλέπουμε ότι οι τρομοκράτες που έβγαν από την Τουρκία πρώτα πήγαιναν στην Ελλάδα και στη συνέχεια διασκορπίζονταν σε διάφορα μέρη της Ευρώπης, ενώ όσοι δεν διασκορπίζονταν παρέμειναν εκεί και δημιουργούσαν στρατόπεδα. Προσέξτε εδώ, μιλάμε, η αθλιότητα έχει πιάσει ταβάνι, κορυφώνεται.
Με την κατάργηση του στρατοπέδου στο Λαύριο, καταβλισμός προσφύγων που τον έκλεισε ο κύριος Μητσοτάκης, είδαμε ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη ουσιαστικά εξάλειψε μια προβληματική περιοχή που αποτελούσε ζήτημα εντός της Ελλάδας, λαμβάνοντας παράλληλα υπόψη της ευαισθησίας της Τουρκίας στο θέμα αυτό. Αυτό ήταν μια σημαντική εξέλιξη. Αυτό που λέμε δώσαμε. Και δυσαρεστήσαμε ένα λαό 40 εκατομμυρίων. Εντάξει, που αύριο, σας έχω πει, όταν ήταν η κρίση με το Ουρούς Ρέις, ήρθε εδώ ένας Κούρδος, όχι από το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν από την Τουρκία, από αλλού, με 450 ονόματα μία κατάσταση, είπε εμείς είμαστε εμπειροπόλεμοι, στείλτε μας, δεν είμαστε μισθοφόροι, όπου θέλετε, σε όποιο μέρος θέλετε, δώστε μας αποστολή, εμείς θα πολεμήσουμε και αν χρειαστεί θα πεθάνουμε. Προσέξτε, αυτοί οι άνθρωποι τώρα διαβάζουν ότι η Ελλάδα με το Φιντάν τους πουλάει. Τους πουλάει και λέει είναι τρομοκράτες. Εντάξει. 450 άνθρωποι ήρθαν και μου φέραν και την κατάσταση με τα ονόματα. Δεν λέω ποιο κόμμα για να μην το στοχοποιήσουν οι γείτονες. Λοιπόν, τώρα πάμε για την προσέγγιση. Το σημαντικό είναι να μπει προς υποστήριξη της η πολιτική βούληση και να προωθείται συνεχώς αυτή η δυναμική διαδικασία της προσέγγισης. Οι δύο χώρες βρίσκονται σε αναζήτηση του τρόπου με τον οποίο τόσο στο Αιγαίο όσο και στην ηπειρωτική χώρα των δύο χωρών μπορούν να λειτουργήσουν σε μια ευνοϊκή ατμόσφαιρα σε κοινά έργα στην οικονομία, τον τουρισμό και την κοινή ανάπτυξη. Κατά τα άλλα με πίεζαν χθες στον Αντένα να πω αν έχει συμφωνηθεί η συνεκμετάλλευση ή η συνδιαχείριση. Για να σας κοιτάξετε εδώ, οι δύο χώρες βρίσκονται σε αναζήτηση του τρόπου. Τρόπο ζητάνε για να μας το πασάρουν. Με τον οποίο τόσο το Αιγαίο όσο και η ηπειρωτική χώρα των δύο χωρών το ξεχωρίζουν. Η ηπειρωτική Ελλάδα, η ηπειρωτική Τουρκία και το Αιγαίο. Κοινός χώρος. Αυτό είναι. Και ρίξαν νερό στο μήλο αυτής της αθλιότητας δεκαετίες τώρα πολιτικοί και δημοσιογράφοι εδώ στην Ελλάδα που λέγανε οι δύο πλευρές του Αιγαίου. Βέβαια, άμα λες δύο πλευρές του Αιγαίου, το βάζεις στη μέση για να το χωρίσουμε. Δεν υπάρχουν δύο πλευρές του Αιγαίου. Υπάρχει η Ελλάδα με το Αιγαίο που είναι κομμάτι της Ελλάδας και η Τουρκία. Τι θα πει δύο πλευρές του Αιγαίου? Και λέει αναζήτηση του τρόπου με τον οποίο τόσο στο Αιγαίο όσο και στην ηπειρωτική χώρα των δύο χωρών, τόσο το Αιγαίο όσο και η ηπειρωτική χώρα των δύο χωρών μπορούν να λειτουργήσουν σε μια ευνοϊκή ατμόσφαιρα, σε κοινά έργα στην οικονομία, να σας το ξαναπώ, σε κοινά έργα στην οικονομία, τον τουρισμό και την κοινή ανάπτυξη. Να αυξήσουμε τον όγκο του εμπορίου σχετικά με το θαλάσσιο περιβαλλοντικό πάρκο. Καταγράψαμε τις επιφυλάξεις και τις σκέψεις μας σχετικά με το θαλάσσιο πάρκο. Τις εκφράσαμε, είπαμε ότι δεν πρόκειται για ένα αθώο περιβαλλοντικό σχέδιο στα μάτια μας και ότι αν προχωρήσει θα μπει σε θέματα που αφορούν την υφαλοκρηπίδα. Δηλαδή πρώτα πρέπει να λύσουμε το θέμα της οριοθέτησης και μετά, που είναι μια κόκκινη γραμμή που μας προβληματίζει και ότι δεν θα το δεχτούμε. Επίσης, υπήρξε κατανόηση επί της αρχής ότι δεν πρέπει να γίνουν εκατέρωθεν μονομερή βήματα χωρίς να επιληθούν αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή η γαλάζια πατρίδα στα σχολεία δεν είναι μονομερές βήμα? Γιατί το κάνατε? Γιατί δεν μιλάει κανένας από εδώ γι' αυτό? Και οι δύο πλευρές συμφωνούν σήμερα ότι δεν θα πρέπει να κάνουμε εκατέρωθεν βήματα, άρα η Ελλάδα συμφώνησε να μην προχωρήσει σε επέκταση των χωρικών υδάτων που θεωρείται μονομερής ενέργεια, που δεν είναι. Μονομερής ενέργεια είναι μια ενέργεια που προαπαιτεί συζήτηση με τον άλλον. Δεν χρειάζεται να κάνουμε καμία συζήτηση. Σχεδιάζουμε, μετρούμε αυτά που πρέπει και την άλλη μέρα ένα πρωί λέμε 12 μίλια. Και ας την Τουρκία να φωνάζει. Και όσους λένε για κάζους μπέλι, τα έχω πει να μην τα ξαναπώ τώρα. Εντάξει. Το κάζους μπέλι είναι στρατηγική αδυναμία αυτού που την εκφωνεί. Τα έχω πει τώρα, αφήστε μην το... Λοιπόν, Πρωθυπουργός, στην ουσία απαντώντας σήμερα, είναι θετικό να συνομιλούμε με την Τουρκία,
έχουμε πρόοδο στη συνεργασία μας, το μεταναστευτικό περιορισμένες ροές, η διευκόλυνση της βίζας. Αυτά είναι που έχουν να μας δείξουν. Ότι δεν έχουμε παραβιάσεις, ότι το μεταναστευτικό και ότι η βίζα. Για τα θαλάσσια πάρκα. Σε ό,τι αφορά, κρατηθείτε όμως, για δεθείτε προσδεθείτε. Σε ό,τι αφορά τα θαλάσσια πάρκα, ο Πρωθυπουργός τόνισε ότι η Ελλάδα ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει αυξημένες υποχρεώσεις ως προς την προστασία του περιβάλλοντος. Αν είναι έτσι, γιατί δεν έχει υποβάλει θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και θα έχουμε την καμπάνα? Γιατί σας λέω, μας δουλεύουν μπροστά στα μάτια μας. Έχουμε το θαλάσσιο πάρκο της Αλονίσου, δεν θυμάμαι να πήραμε την άδεια κανενός. Βεβαίως και θα γίνουν τα πάρκα εντός περιοχής ελληνικής κυριαρχίας. Αρχίζουν να τα στρίβουν τώρα. Ενώ ο χάρτης που έδωσε τα Υπουργεία στα νέα, ξεκινούσε από την Ίσορο και έπιανε μια τεράστια περιοχή, τώρα λέει στην εθνική κυριαρχία, δηλαδή στα 6 μίλια. Εθνική κυριαρχία, δεν λέει κυριαρχικά δικαιώματα. Άρχισαν να τα στρίβουν τώρα. Διαρωτώ με αν ένα θαλάσσιο πάρκο στις Κυκλάδες αφορά την Τουρκία. Τι σας είπα, τι είπα χθες στον Αντένα, δεν μας δώσαν τις συντεταγμένες του θαλάσσιου πάρκου, τώρα θα τα κάνουν δυτικά του 25ου και έτσι θα εμπεδοθούν οι διεκδικήσεις της Τουρκίας στη γαλάζια πατρίδα. Θα το κάνουν εκτός της γαλάζιας πατρίδας, των ορίων. Για να το δούμε. Μας το λέει, μας το προαναγγέλει στην ουσία. Σας διαβεβαιώ ότι η Ελλάδα προσέρχεται σε αυτές τις συζητήσεις με αυστηρά οριοθετημένη την εθνική της γραμμή. Ξεκαθαρίζω ότι πίσω από τα θαλάσσια πάρκα δεν υποκρύπτεται τίποτα πάνω από το να προστατέψουμε. Και καμία δεν έχω αυταπάτη, η Τουρκία έχει αλλάξει τις πάγιες θέσεις της σχετικά με το Αιγαίο και αυτή την άποψη ότι μπορεί να υπάρχουν περισσότερες διαφορές πλην της οριοθέτησης ΑΟΣ που είναι η μόνη διαφορά που η Ελλάδα αναγνωρίζει. Τώρα, για τη Συμφωνία των Πρεσπών είπε διάφορα, σας είπα τι έγινε και να δούμε τώρα τι είπε και η Γεραπετρίτης. Προσέξτε, τα θαλάσσια πάρκα θα γίνουν όταν ολοκληρωθεί η φάση μελέτης και καθοριστούν τα τεχνικά περιβαλλοντικά κριτήρια. Όταν ολοκληρωθούν αυτά, τότε τα πάρκα θα τοποθετηθούν στο χάρτη. Δηλαδή, κάναν την κολοτούμπα μετά την αντίδραση της Τουρκίας και θα δείτε καταρχάς αν γίνουν. Όταν θα. Άρα, βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Έγινε εδώ από τον κύκλο ιδεών του Βαγγέλη Βενιζέλο, έγινε κάτι για τη μεταπολίτευση, αυτά τα ξέρετε της μεταπολιτικής, που τα παρακολουθούν μόνο το 1% των Ελλήνων. Αντί η πολιτική να έχει γλώσσα και περιεχόμενο συμβατό με το μέσο όρο των Ελλήνων, τόσο ώστε η πολιτική, το έχω ξαναπεί, είναι ψυχοθεραπεία. Όταν δίνεις σωστά πολιτικά μηνύματα στην κοινωνία, η κοινωνία είναι και ήσυχη και ήρεμη και δεν τρέφονται τα άκρα. Αυτές οι ανοησίες τρέφουν τα άκρα και βρίσκουν διάφοροι και κάνουν τα κόλπα τους. Κάλεσαν τον Γκασουλίδη, μεγάλος κατευναστής, πρώην Υπουργός Εξωτερικών, μεγάλος κατευναστής. Ειλικρινά δεν πίστευα αυτά που διάβαζα από την ομιλία που έκανε, να μιλήσει. Δεν πίστευα πραγματικά, αδυνατό να πιστέψω πως υπάρχουν άνθρωποι που διαχειρίστηκαν την εξωτερική πολιτική της Κυπριακής Δημοκρατίας, που είναι δυσκολότερη από της ελλαδικής, και λένε αυτά τα πράγματα. Προσέξτε εδώ. Τίτλος: γιατί δεν συμφέρει την Τουρκία η λύση 2 κρατών στην Κύπρο. Δηλαδή, ο Κασουλίδης ξέρει τι συμφέρει την Τουρκία, που θέλει 2 κράτη, αλλά δεν ξέρει Τουρκία. Μόνο αυτό που το λες δείχνεις ότι έχεις περάσει στη φάση του εκφυλισμού του εγκεφάλου. Δεν υπάρχει άλλη λογική, πραγματικά. Και ένας δεν μπορεί να το πει, να το διαβάσει. Δώσε να το διαβάσουμε, να δω τι θα πεις. Κανένας δικός του άνθρωπος που τον αγαπάει εννοώ. Λοιπόν, ο Κασουλίδης αναφέρει συγκεκριμένα, είναι ρεπορτάζ του Νίκου Χασαπόπουλου από το Βήμα. Πόσο συμφέρει την Κύπρο, την Τουρκία, τους Τουρκοκύπριους αλλά και τη διεθνή κοινότητα η δημιουργία 2 κρατών στη Μεγαλόνισσο. Μιλώντας στο συνέδριο του Κύκλου Ιδεών,
υπογράμμισε ότι η λύση δύο κρατών με χωριστή διεθνή κυριαρχία που προβάλλει η Τουρκία και η τουρκοκυπριακή ηγεσία, δεν λέει το ψευδοκράτος, δεν συμφέρει ούτε τη μία κοινότητα ούτε την άλλη και την Τουρκία. Για τους Ελληνοκύπριους θα σημαίνει διεθνή σύνορα με την Τουρκία μέσα στο νησί, οι τριβές γύρω από την νεκρή ζώνη θα συνεχιστούν, νέες περιπέτειες θα ξεκινήσουν και η ειρήνη δεν θα επικρατήσει. Για τους Τουρκοκύπριους, το κατ' επίφαση κράτος τους δεν θα είναι βιώσιμο. Θα εξαρτάται όλο και περισσότερο από την Τουρκία και θα απορροφηθεί από αυτήν. Αυτό θέλουν αυτοί. Εσύ ξέρεις, οι Τουρκοκύπριοι, οι κάτοικοι τώρα, εννοώ τους επίκους. Διεθνή αναγνώριση δεν θα αποκτήσει, γιατί υπάρχει από τα περισσότερα κράτη του κόσμου μια σοβαρή επιφύλαξη για τη δημιουργία προηγούμενου για όσες αποσχήσεις είναι αποτέλεσμα στρατιωτικής βίας από έξωθεν. Σου λέει να τα γνωρίσουμε εμείς. Άμα τα γνωρίσουμε εμείς, θα τα γνωρίσουν οι άλλοι. Τι είναι αυτά που λες? Τα χάσαμε? Η πολιτισμική ταυτότητα και ο κοσμικός χαρακτήρας των Τουρκοκυπρίων θα κινδυνεύσει να αφομοιωθεί. Καληνύχτα, αυτό έγινε και χωρίς αναγνώριση. Ακόμα εκεί είσαι? Ξύπνα. Όμως η ένταξη του κράτους στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μια πολύ υπόθετη επιθυμία τους, δεν θα εκπληρωθεί. Ναι, λες και αυτό είναι πρώτος στόχος τους. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει καταστήσει σαφές ότι δεν θα. Αντίθετα, μια διζωνική δικοινοτική θα φέρει αυτόματα τους Τουρκοκύπριους στην Ένωση. Συμπερασματικά, σαν Κυπριακός λαός, μετά το τραύμα της κατοχής, αντί να αντικρίσουμε κατάματα το τι μας συνέβη, γίναμε ευκολόπιστοι, αφελείς και ερασιτέχνες. Κυρίως όμως μείναμε ακαθοδήγητοι, για τον εαυτό του μιλάει. Και λέει, το κεφάλαιο οικονομία φαίνεται να είναι ένα από τα δυνατά χαρτιά της Ολγκίν στην προσπάθεια επανέναρξης των συνομιλιών ανοησίας. Η Τουρκία και η Τουρκία σε κυριαρχική ισοτιμία και όχι πολιτική ισοτιμία που προτείνεται, θέλει να πει ότι η κυριαρχική ισοτιμία σημαίνει λύση δύο κρατών. Ενώ εμείς προτείνουμε πολιτική ισοτιμία. Λες και η πολιτική ισοτιμία δεν θα οδηγήσει. Και λέει ότι δεν συμφέρει την Τουρκία τελικά. Τι καταλάβατε εσείς τώρα? Τι μας λέει ο κύριος Κασουλίδης? Διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία την παρουσιάζουμε τώρα σαν το... Μα την απέρριψε ο κυπριακός λαός. Κατσουρίδης. Ντίνος Κατσουρίδης. Τι ζητάει ο Τατάρ? Απευθείας πτήσεις για το αεροδρόμιο του Τύμπου, απευθείας εμπόριο από το λιμάνι της Αμμοχώστου, απευθείας διεθνείς σχέσεις, άρα αναγνώριση. Αυτά ζητάει για να προσέλθει στις συνομιλίες. Δηλαδή να καθίσει στο τραπέζι για να μιλήσει μόνο. Δεν ζητάει και πολλά ο δόλιος. Η ελληνοκυπριακή πλευρά φταίει που δεν τα αποδέχεται αυτά τα λογικά αιτήματα. Να δείτε που αυτό θα ισχυριστούν κάποιοι εντός και εκτός Κύπρου. Ο κύριος Ροζάκης, για παράδειγμα, είναι έτοιμος. Η κυρία Ντόρα. Γιατί δεν τα αποδέχεστε να τελειώνουμε? Πρόκληση από τον υπέξη του ψευδοκράτους. Προσέξτε. Η Κύπρος είναι ένα εντελώς τουρκικό νησί. Όλη η Κύπρος. Όχι μόνο ο τουρκικός στρατός, αλλά η Τουρκία είναι παρούσα στο νησί σε όλα και θα συνεχίσει να είναι παρούσα στο νησί. Διότι το νησί αυτό είναι ένα τουρκικό νησί. Δήλωσε ο ψευδοϊπουργός του ψευδοκράτους εξωτερικών, Ταξίν Ερτουγρούλογλου. Αυτά δεν τα διαβάζει ο Κασουλίδης. Τουρκοκύπριος είναι αυτός. Τι λέει, δεν διαβάζει? Σε ομιλία σε συνέδριο που έγινε με θέμα η Κύπρος στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου για την 50η επέτειο της ευτυχισμένης ειρηνευτικής επιχείρησης 20 Ιουλίου, έτσι λένε τη βάρβαρη εισβολή, το οποίο πραγματοποιήθηκε, πού λέτε, στην Τραπεζούντα επίτηδες, ο Ερτουγρούλογλου επισήμανε ότι η Κύπρος ήταν μέρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας για 300 χρόνια. Ο Ερτουγρούλογλου στάθηκε ιδιαίτερα στο μεγαλείο και την ανεκτικότητα του τουρκικού έθνους, απόρρια το οποίο είναι το γεγονός ότι παρόλο που υπάρχει μια διάσταση ιστορικής πραγματικότητας ως προς το ότι η Κύπρος είναι ένα εντελώς τουρκικό νησί και η Ελληνοκύπρη είναι μια κοινωνία υποταγμένη σε εμάς. Το τουρκικό έθνος λέει ότι αυτό το νησί είναι το κοινό νησί των Τουρκοκυπρίων και μας κάνουν τη χάρη δηλαδή, παρότι είναι καθαρά τουρκικό το νησί, λέμε ελάτε να το κάνουμε κοινό νησί Τουρκοκυπρίων και Ελληνοκυπρίων. Προσπαθήσαμε να συνεργαστούμε με τους Έλληνες σε αυτό το νησί, αλλά είδαμε πού κατέληξε η συνεργασία. Αν κάποιος εξακολουθεί να θέλει Τουρκοκύπροι και Ελληνοκύπροι να δημιουργήσουν μια νέα εταιρική σχέση μέσω νέων διαπραγματεύσεων χωρίς να πάρουν μαθήματα από το παρελθόν, ονειρεύεται. Δεν υπάρχει τέτοιος κόσμος, έχει τελειώσει, είπε ο Ερτουγρούλογλου. Τώρα, οι αθλιότητες και από την Κουεγιάρ συνεχίζονται.
πιέζουν την ελληνική πλευρά να υποχωρήσει, το θύμα έναντι του θήτη. Ο Τατάρ λέει απίστευτα πράγματα, να τα ξεπεράσουμε για να βάλουμε το κερασάκι στην τούρτα και να πάμε στο επόμενο θέμα. Ο εκπρόσωπος του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, αντιναύαρχος Ζεκί Ακτούρκ, στην εβδομαδιαία ενημέρωση αναφέρθηκε στις εορταστικές εκδηλώσεις που θα γίνουν στην Κύπρο με αφορμή την 50η επέτειο της βάρβαρης τουρκικής εισβολής στο νησί. Λέει λοιπόν, εκφράζοντας την αποφασιστικότητα των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων για την προστασία της γαλάζιας και ουράνιας πατρίδας, αυτό δεν είναι δήλωση που έρχεται σε αντίθεση με τα υπεσχημένα στη διακήρυξη των Αθηνών? Ποια συμφέροντα στη γαλάζια πατρίδα εννοείται, κύριε? Γιατί δεν κάνει σήμερα ένα διάβημα να καλέσει τον Τούρκο πρέσβη να του πει, έλα εδώ ρε φίλε, τι είναι αυτά που μας λέει ο αντινάβαρχος εδώ, τι εννοείται, για πέστε μας, εξηγήστε μας. Εδώ και τώρα εξηγήστε μας. Γιατί δεν το κάνουν? Λοιπόν, λέει λοιπόν, εκφράζοντας την αποφασιστικότητα της προστασίας της γαλάζιας και ουράνιας πατρίδας και τη στήριξη των διχοτομικών θέσεων του ψευδοκράτους, στην ενημέρωση την καθιερωμένη παρουσίασε πρόγραμμα εορτασμών των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων κατά την 50η επέτειο της τουρκικής εισβολής. Λέει λοιπόν, όπως λέει, επιλέξτε τα λέμε, τα μεταφράζουμε. Οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις μας, εκτός από την προστασία των δικαιωμάτων και των συμφερόντων μας στη γαλάζια και ουράνια πατρίδα μας, με την καταπολέμηση της τρομοκρατίας και την ασφάλεια των συνόρων, συνεχίζει να υποστηρίζει τους δίκαιους σκοπούς των αδελφών, φίλων και συμμάχων χωρών σε πολλές γεωγραφικές περιφέρειες. Στο πλαίσιο της 50ης επετείου της ειρηνευτικής επιχείρησης στην Κύπρο, η οποία έφερε ειρήνη και ηρεμία σε ολόκληρο το νησί, προγραμματίζονται τα κάτωθη. Επίσημες τελετές και πορείες μνήμης πρώτον. Δεύτερον, επίσκεψη της φρεγάτας Ανατολού, του ναυαρχίδας Ανατολού στον Τούδο Βουκού και παρέλαση στη θάλασσα, θα κάνουν διελεύσεις. Τρίτον, πτήσεις επιδείξεων, αεροπορικές επιδείξεις και χαιρετισμού των ομάδων των τουρκικών αστέρων και solo Τούρκ. Δηλαδή θα κάνουν τουρκικά μαχητικά, ίσως και F-16, θα κάνουν πτήσεις πάνω από την Κύπρο. Τέταρτον, συναυλίες συγκροτημάτων και αθλητικοί αγώνες από την Τουρκία και από το ψευδοκράτος. Πέμπτον, προγραμματίζεται να πραγματοποιηθούν πολλές σημαντικές και ιδιαίτερες δραστηριότητες, ιδίως συνέδρια, σεμινάρια, συμπόσια, διαγωνισμοί άρθρων, δενδροφύτευση, εκθέσεις και εκδηλώσεις αδελφών χωρών. Καλά, όταν βλέπω δενδροφύτευση από τους Τούρκους μου έρχεται να γελάσω τώρα, πάνω στα αίματα και στα κόκκαλα των νεκρών, έτσι. Επιπλέον για την 50η επέτειο θα υπάρχει ειδικό λογότυπο, αναμνηστικά γραμματόσημα και νομίσματα. Με την ευκαιρία αυτή εκφράζουμε για άλλη μια φορά ότι στηρίζουμε τα νόμιμα συμφέροντα των Κυπρίων αδελφών μας υπό οποιασδήποτε συνθήκες και ότι η επιβεβαίωση των κεκτημένων δικαιωμάτων τους, της κυριαρχικής ισότητας και της ισότιμης διεθνούς ιδιότητάς τους είναι απαραίτητη για μας. Λοιπόν, ακούστε εδώ τώρα. Το 1992-93 οι Αρμένοι του Ναγκόρνο Καραμπάχ εξεδίωξαν τους Αζέρους που ήταν μέσα στον Ναγκόρνο Καραμπάχ αλλά και από τις γύρω περιοχές και από τότε μέχρι προπέρυσι απολάμβαναν την ελευθερία τους. Είχαν μια αυτοδιοίκηση και μια δημοκρατία που δεν ήταν αναγνωρισμένη από κανένα κράτος. Όπως δηλαδή το ψευδοκράτος, έτσι. Οι Αζερότουρκοι, Αζέροι και Τούρκοι έκαναν ένα σχέδιο, προετοιμάστηκαν, απλά πράγματα δηλαδή, και προπέρυσι με βάση τη δικιά τους λογική απελευθέρωσαν ένα τμήμα της επικράτειας του Αζερβαϊτζάν. Έτσι λένε. Είδατε κανένα να τους μαλώσει? Είδατε κανένα να τους πει τίποτα? Γιατί το έκαναν? Είδατε και κάναν και εθνοκάθαρση, έτσι.
Δηλαδή εξεδίωξαν ανθρώπους οι οποίοι ήταν εκεί πριν τους Αζέρους. Χιλιετίες ήταν εκεί οι Αρμένοι. Τους εξεδίωξαν. Τώρα λοιπόν, στο αντίστοιχο ζήτημα, δεν είναι απολύτως ίδιο, στο αντίστοιχο ζήτημα λοιπόν που υπάρχει στα κατεχόμενα, αντί να κάνουμε τον ίδιο σχεδιασμό Κύπρος και Ελλάδα, δηλαδή να προετοιμαστούμε και να τους πούμε παιδιά, άντε στο καλό. Οι Αρμένοι και οι Τούρκοι το κάνουν μετά από 30 τόσα χρόνια. Εμείς μετά από 50, δεν πειράζει. Άντε στο καλό. Όπως ήρθατε φύγετε για να μην σας φύγουμε αλλιώς. Αντί λοιπόν παρελάσεις και επιδείξεις με F-16 και με Ραφάλ και με ό,τι άλλο θέλετε να κάνουμε εμείς, θέλοντας να δείξουμε ότι για βάλτε τα μυαλά στο κεφάλι σας, θα σας πετάξουμε στη θάλασσα, κάνουν οι Τούρκοι και οι δικοί μας κάνουν τις πάπκες. Εξηγήστε μου λοιπόν τώρα, αξίζει να υπάρχουμε ως κράτος εμείς και η Κύπρος? Να αφήνουμε τους εισβολείς, τους βάρβαρους εισβολείς να πανηγυρίζουν και εμείς να κάνουμε τις κότες? Γιατί δεν κάνουμε εμείς παρέλαση με 40 F-16 και όσα Ραφάλ έχουμε εκεί? Να περάσουν πάνω από όλη την Κυπριακή Δημοκρατία, από όλη την επικράτεια, και να είναι μία ένδειξη αυτή ότι εμείς αυτό το νησί θα το απελευθερώσουμε όταν έρθει η ώρα. Και θα έρθει η ώρα. Γιατί δεν το κάνω, μπορείτε να μου πείτε? Για να μην μας μαλώσει ποιος? Γιατί δεν σκέφτηκαν έτσι οι Αζέροι και οι Τούρκοι και έκαναν και απελευθέρωσαν με βάση τη δική τους λογική και εθνοκάθαρση και δεν φοβάται κανένα? Γιατί να φοβόμαστε εμείς? Γιατί? Γι' αυτό γεννήθηκε η Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Αυτό πρέπει να αλλάξει και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Να πάμε στην Τουρκία, γιατί πρέπει να περάσουμε μετά και στα Ισραηλινά και στα Αμερικάνικα, τα Ρώσικα, υπάρχουν εξελίξεις εκεί. Σας είχα πει ότι είχα γράψει ένα άρθρο την Παρασκευή, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στο Pontos News και στη Δημοκρατία. Στο Infognomo δεν πρόλαβα να το βάλω. Το οποίο έλεγα, και μάλιστα έλεγα στην κυβέρνηση πριν πάει ο Μητσοτάκης, κοιτάξτε, δεν αποφασίζει ο Ερντογάν. Αποφασίζει το βαθύ κράτος για όλα. Και έφερνα ένα παράδειγμα για μια πολιτική δολοφονία που έκαναν οι εγκληματικές συμμορίες του κόμματος εθνικιστικής δράσης του Ντεβλέτ Μπαξελή, που συγκυβερνά με τον Ερντογάν. Άφησαν, λέει, η αδερφή του δολοφονηθέντος πρώην Προέδρου των Γκρίζων Λύκων. Αυτόν δολοφόνησαν, επειδή νόμιζαν ότι ήθελε να πάει με την Αξενέρη ή με τον Γκιουλέν. Τον σκότωσαν τον άνθρωπο και τον δολοφόνο τον μετέφεραν από την Άγκυρα με το αυτοκίνητο του νυν Προέδρου των Γκρίζων Λύκων, το οποίο αυτοκίνητο αυτό είναι ταξινομημένο στο κίνημα εθνικιστικής δράσης, το οποίο το παραχώρησε στον νυν Πρόεδρο των Γκρίζων Λύκων. Και έχει έναν ειδικό φάρο με τον οποίο έχει προτεραιότητα να περνάει με κόκκινα, με πράσινα, και δεν μπορεί και να το ελέγξει η αστυνομία. Πήγαν λοιπόν εκεί, τον δολοφόνησαν τον άνθρωπο, με μια μηχανή, με ένα μηχανάκι, τον μετέφεραν, έγινε διαφυγή, σχέδιο κανονικό, από εκεί με ένα άλλο αυτοκίνητο, με ένα Citroën νομίζω, τον πήγαν σε αυτό το επίσημο αυτοκίνητο και με το επίσημο αυτοκίνητο τον μετέφεραν στην Κωνσταντινούπολη, εν ασφαλεία υποτίθεται. Όμως κάποιος είδε από τις κάμερες ελέγχου κυκλοφορίας στο αυτοκίνητο την πινακίδα, την έδωσε στην οικογένεια, το έβγαλαν στον τύπο και έγινε, και για αυτή την κρίση τον προστάτευε το κράτος αυτόν. Συνελήφθη ο δολοφόνος, αλλά λέει, ποιος ήταν συνοδηγός? Λέει, δεν μιλάω. Γιατί? Σου λέει, αυτό είναι η προστασία μου. Άμα μιλήσω μπορεί να με σκοτώσουν. Είναι άνθρωπος του κράτους, τέλος πάντων. Και όλα αυτά τα έχουν κουκουλό. Το απαιτεί ο Μπαξελή αυτό, γιατί αλλιώς θα πάει ο πρόεδρος των Γκρίζων Λύκων, ο οποίος είναι βασικό. Και είχαν κάνει και μια άλλη απόπειρα και τον εκτελεστή τον φύλαγε ένας εν ενεργεία βουλευτής στο σπίτι του, στη Μερσίνα. Τα είχα γράψει λοιπόν αυτά και λέω από κάτω, βαθύ κράτος δεν κυβερνά ο Ερντογάν, δεν παίρνει αποφάσεις. Τώρα λοιπόν βγαίνει άλλο απόστημα
στην επιφάνεια. Χθες το βράδυ ο Ερντογάν 1 η ώρα είδε το διοικητή της ΜΙΤ, 3 διευθυντές αστυνομίας στην Άγκυρα συνελήφθησαν για εμπλοκή μαφιόζων, αρχιμαφιόζων με την αστυνομία και με τον Παξελή. Και γίνεται εκεί το ένα να δεις. Θα φέρω στοιχεία για αυτά και για τα δύο θέματα. Το πρώτο σας το είπα ήδη. Θα φέρω και γι' αυτό στοιχεία ίσως στην αυριανή εκπομπή. Αλλά είναι μια απόδειξη να μην λένε ποιοι εδώ πέρα. 3 και λίγο λέει ο Μητσοτάκης, δεν είμαστε αφελείς. Άμα δεν είσαι αφελής, τι πιστεύεις, ότι αποφασίζει ο Ερντογάν? Μάλλον αφελής είσαι. Για δες παρακάτω ποιοι αποφασίζουν. Ποιοι αποφασίζουν? Αποφασίζουν αυτοί οι οποίοι λένε στον Ερντογάν, μην τολμήσεις και αγγίξεις τους δολοφόνους. Μην τολμήσεις, και δεν τολμά. Άρα ποιος παίρνει αποφάσεις? Τώρα, ο Φιντάν έδωσε μια συνέντευξη στο κανάλι. Υπάρχει ένα τηλεοπτικό σταθμός NTV και ιστοσελίδα. Λειτουργούσε από τη δεκαετία του 90. Από τα πιο σοβαρά. Τώρα να σας πω, τώρα τελευταία δεν βλέπω αν έχει γίνει ενεργούμενο του Ερντογάν, αλλά ήταν από τα πιο σοβαρά μέσα. Έδωσε συνέντευξη εκεί, μιλάει για τις σχέσεις της Τουρκίας με τις ΗΠΑ και προσπαθεί να περάσει την άποψη ότι η Τουρκία είναι μεγάλο κράτος με τις ΗΠΑ, διαφωνούμε στο θέμα της Χαμάς, αλλά συνεργαζόμαστε στα άλλα ζητήματα, έτσι όπως κάνουν τα μεγάλα κράτη. Αυτά, ας αναλογιστούν οι κορυφαίοι διπλωμάτες του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, πώς πρέπει να λειτουργεί μια διπλωματική υπηρεσία και αν πρέπει να συντάσσουν αυτοί ενημερωτικά σημειώματα ή εισηγητικά σημειώματα στην αρμόδια υπουργό ή αν πρέπει να τα παίρνουν από ξένη χώρα έτοιμα. Εντάξει τι λέει ο άλλος. Εντάξει. Πάμε. Ξέρετε ότι Βάγνερ είχε ο Πούτιν Blackwater, πώς τη λέγαν, είχαν οι Αμερικανοί και άλλες εταιρείες, ιδιωτικούς στρατούς δηλαδή. Ιδιωτικό στρατό έχει και η Τουρκία, τη Σαντάτ. Ένας συνταγματάρχης την έχει, Ισλαμιστής, ο οποίος αυτός ελέγχει και τις σχέσεις με τις τρομοκρατικές οργανώσεις, είναι η ΜΙΤ και αυτός. Τα αναφέρουμε στα βιβλία μας που κάναμε με τον Πικραμένο. Τώρα λοιπόν ξέρετε τι έκανε? Η Τουρκία, όχι η Σαντάτ, στέλνει σε 3 αφρικανικές χώρες τέτοιες ομάδες ενόπλων να βοηθήσουν τις κυβερνήσεις, τις χουντικές είναι δηλαδή, στα θέματα της ασφάλειας. Και ξέρετε ποιοι είναι αυτοί? Είναι ο λεγόμενος Εθνικός Συριακός Στρατός, τρομοκράτες κανονικοί ή λιποτάκτες από τον Συριακό Στρατό, και οι ταξιαρχίες, όπως λένε, Σουλτάν Μουράτ, Σουλτάν Σουλεϊμάν Σαχ, Χαμζά, αυτές όλες δραστηριοποιούνται στα κατεχόμενα από την Τουρκία εδάφη της Συρίας, στα κατεχόμενα από την Τουρκία εδάφη της Συρίας σήμερα, 2024, η Τουρκία δεν κατέχει μόνο τα κατεχόμενα, κατέχει και εδάφη της Συρίας με αυτούς εδώ και τους στέλνει στον Νίγηρα, στην Μπουρκίνα Φάσο και στην Ιγυρία. Σε αυτούς υπόψη ότι έχει στέλνει, σε κάποιους από αυτούς στέλνει και μη επανδρομένα αεροσκάφη και σιγά σιγά διεισδύει εκεί που η Ελλάδα είχα πει κάποτε ότι η Ελλάδα πρέπει να γράψει κάποιος την ιστορία των ελληνικών κοινοτήτων στην Αφρική. Είχαν τεράστιο πολιτιστικό, θα έλεγα και ανθρωπιστικό έργο είχαν προσφέρει μαζί με τις ιεραποστολές της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Τεράστιο, μου τα έχουν πει Έλληνες. Τέλος πάντων, συρρυκνωθήκαμε γιατί δεν υπάρχει πολιτική από εδώ, μπορεί να είναι και άλλοι παράγοντες. Πάντως, οι πρεσβείες μας κλείνουν η μία με την άλλη και πολλαπλασιάζονται της Τουρκίας. Αυτό δεν το βλέπει κανένας. Ο Σιμψέκ πήγε στις Βρυξέλλες και είπε: η Τουρκία πρέπει να αγκιστρωθεί ξανά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Χρειάζονται 2 για να χορέψουν το ταγκό. Κοιτάζοντας προς το μέλλον, πιστεύω ότι η Τουρκία πρέπει να αγκιστρωθεί ξανά στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ότι αυτό πρέπει να γίνει σταθερά. Βλέπω ότι αυτό είναι προς το συμφέρον τόσο της Ευρώπης όσο και της Τουρκίας.
Η Τουρκία παραμένει προσιλωμένη στη διαδικασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης ένταξης, ακόμα και αν δεν φαίνεται έτσι. Ναι, εμείς είμαστε γαζοί, δεν ξέρουμε τι κάνει η Τουρκία. Νομίζω ότι υπάρχει έλλειψη ηγεσίας, δεν έχουμε ηγέτες στην Ευρώπη δηλαδή, και στρατηγικής προοπτικής στην Ευρωπαϊκή Ένωση όταν πρόκειται για την Τουρκία. Χρειάζονται δύο για να χορέψουν ταγκό και νομίζω ότι η τουρκική δημοκρατία είναι έτοιμη. Άρα δεν είστε εσείς έτοιμοι, και τόνισε ότι τη σημασία της πλήρους οικονομικής ολοκλήρωσης μέχρι να γίνει ορατή η πλήρης ένταξη. Και λέει τι θέλουμε, επικαιροποίηση της Τελωνειακής Ένωσης, χωρίς να έχουν αναγνωρίσει ακόμα την Κυπριακή Δημοκρατία. Η Ελλάδα, γιατί αυτά τα παραμύθια που λένε ότι μέσα από την προσέγγιση θα βοηθήσουμε την Κύπρο, αυτά ούτε οι ίδιοι τα πιστεύουν. Τι θέλεις, βήμα, ούτε πόντο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε πόντο ούτε €1. Αναγνώρισε την Κυπριακή Δημοκρατία. Λέει θέλουμε επικαιροποίηση της Τελωνειακής Ένωσης, να βγάζουμε δισεκατομμύρια δηλαδή στις πλάτες μας, απελευθέρωση των θεωρήσεων, συνεργασία στους τομείς ενέργειας, ασφάλειας και μετανάστευσης και επιχειρηματικές συνεργασίες Τουρκίας Ευρωπαϊκής Ένωσης σε τρίτες χώρες. Εντάξει, σε όλα αυτά ξέρετε ποιους έχουν υποστηρικτές? Τον χρήσιμο ηλίθιο. Βρείτε εσείς ποιος είναι. Πάμε στο Ισραήλ τώρα. Ο Μπορέλ, η αποτυχία τερματισμού, άμεσου τερματισμού της επίθεσης στη Ράφα θα υπονόμευε τις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης με το Ισραήλ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση καλεί το Ισραήλ να απόσχει από την περαιτέρω επιδείνωση της ήδη δεινής ανθρωπιστικής κατάστασης στη Γάζα και να ανοίξει ξανά το συνοριακό πέρασμα στη Ράφα. Δεν ακούει κανένα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Γκάλαντ διαφώνησε κάθετα με τον Νετανιάχου να υπάρχει στρατιωτική διοίκηση την επόμενη μέρα στη Γάζα. Κάθετα. Λέει αυτό θα μας δημιουργήσει πολλά προβλήματα, και ο Νετανιάχου είπε ούτε Χαμαστάν, δηλαδή της Χαμάς, ούτε Φαταχστάν, ούτε τη Φατάχ. Άρα υπάρχει πρόβλημα εκεί. Ο Χανίγια της Χαμάς δήλωσε χθες ότι μαζί με τις άλλες παλαιστινιακές παρατάξεις θα λάβουν αποφάσεις για τη διακυβέρνηση της Γάζας μετά τον πόλεμο με το Ισραήλ. Λένε ότι η Χαμάς είναι εδώ για να μείνει και ότι θα είναι το κίνημα και όλες οι εθνικές παλαιστινιακές παρατάξεις που θα αποφασίσουν για τη μεταπολεμική διακυβέρνηση στη Γάζα. Είπε ο Χανίγια στη διάρκεια συνέντευξης που μεταδόθηκε τηλεοπτικά. Τόνισε ακόμη το μέλλον των έμεσων διαπραγματεύσεων για την κήρυξη κατάπαυσης του πυρός και είπε ότι αυτό είναι αβέβαιο, διότι το Ισραήλ επιμένει να κατέχει το σημείο διέλευσης της Ράφας και να επεκτείνει την επίθεσή του. Σήμερα είχαμε 5 νεκρούς στη Βόρεια Γάζα, στρατιώτες του Ισραήλ, και είδαμε και ελικόπτερα να μεταφέρουν στο νοσοκομείο του Μερσεμπά πιθανότατα τραυματίες. Τη νύχτα το Ισραήλ εξαπέλυσε αεροπορικές επιδρομές έντονες σε όλη τη λωρίδα της Γάζας και στο νότιο Λίβανο. Δηλαδή στο Μπάλμπεκ, στο Χερμέλ και σε άλλες περιοχές του Λιβάνου, νομίζω και στην Τύρο προχθές. Η Χεσμολάχ έκανε για πρώτη φορά επίθεση σε βάθος στο Ισραήλ, σε βάθος 35 χιλιόμετρων, έτσι λένε, στην Τιβεριάδα. Ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος που εκτόξευσε χθες η Χεσμολάχ έπληξε μια μυστική εγκατάσταση της πολεμικής αεροπορίας κοντά στην Τιβεριάδα. Η επίθεση σημειώθηκε την επομένη Ισραηλινής αεροπορικής επιδρομής κοντά στην πόλη Τύρο του Λιβάνου, κατά την οποία σκοτώθηκε ο διοικητής του στρατιωτικού βραχίωνα της Χεσμολάχ. Επίσης η Χεσμολάχ εκτόξευσε περιπλανόμενα πυρομαχικά προς μια στρατιωτική βάση στο Ανζάρ που βρίσκεται στα υψώματα του Γκολάν, όπου λειτουργεί το αναγνωριστικό αερόστατο Ταλ Σαμίμ. Ανώτερος Ιρανός αξιωματικός των ενόπλων δυνάμεων είπε ότι το Ιράν αναπτύσσει απολύτως αυτόνομα, χωρίς να εξαρτάται από ξένους, όλα τα οπλικά συστήματα, μη επανδρομένα αεροσκάφη και πυραυλικά. Σύμφωνα με την εφημερίδα Le Monde, ο Νίγηρας διεξήγαγε μυστικές διαπραγματεύσεις για να προμηθεύσει το Ιράν με περίπου 300 τόνους καθαρό ουρανίου αξίας 56 εκατομμυρίων δολαρίων. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Θυμάστε ότι δεν ήταν καθαρό
Δηλαδή, αν θα γίνει η τηλεμαχία μεταξύ Biden και Trump. Πώς το έλεγε ο τέτοιος ο Αλέφαντος, debate ρε, debate, κάντε ένα debate. Αποφάσισαν λοιπόν να κάνουν 2 τηλεμαχίες, ας τις ονομάσουμε έτσι. Η μία θα γίνει στις 27 Ιουνίου και άλλη το Σεπτέμβριο. Μερικές φορές οι Αμερικανοί μπορεί να λένε διάφορα στρόγγυλα, αλλά λένε και ωραία τέτοια και ωραίες ατάκες έχουν. Κοιτάξτε τι είπαν. Καταρχάς, ο Τραμπ ζήτησε περισσότερες από 2 τηλεμαχίες και μια πολύ μεγαλύτερη αίθουσα στο χώρο της τηλεμαχίας για να υπάρξει ενθουσιασμός. Βαβούρα θέλουν. Ο Biden είπε ότι είχε αποδεχθεί την πρόκληση για τηλεμαχία τον Ιούνιο από το CNN και το Fox News. Μετέδωσε ότι ο Τραμπ τόνισε και το Fox News μετέδωσε ότι ο Τραμπ τόνισε ότι σκόπευε να κάνει το ίδιο, να πει ναι δηλαδή. Σειρά σου Ντόναλντ. Όπως είπες, οπουδήποτε, οποτεδήποτε, είπε ο Biden σε ανάρτησή του στο Twitter. Θα είμαι εκεί, είπε ο Τραμπ σύμφωνα με το Fox. Η κίνηση του Biden δείχνει ότι είναι διατεθειμένος να αναλάβει ένα σταθμισμένο ρίσκο για να ενισχύσει τα ποσοστά του στις δημοσκοπήσεις σε μια κούρσα στην οποία χάνει έδαφος από τον Τραμπ σε ορισμένες πολιτείες, καθώς οι ψηφοφόροι εξακολουθούν να ανησυχούν για την ηλικία του. «Φτιάξε μου τη μέρα φιλαράκι», δήλωσε ο Biden σε ένα μήνυμα μέσω βίντεο προς τον Τραμπ. «Φτιάξε μου τη μέρα φιλαράκι», αυτό σας λέω, έχουν ορισμένες ατάκες καλές. Μπορεί μερικές φορές να ξεφεύγουν, αλλά ο Biden θα στείλει στο Ισραήλ επιπλέον όπλα και πυρομαχικά αξίας άνω του 1 δισεκατομμυρίου. Το πακέτο που κυκλοφόρησε περιλαμβάνει $700 εκατομμύρια για πυρομαχικά αρμάτων μάχης, $500 εκατομμύρια για τακτικά οχήματα και $60 εκατομμύρια για βλήματα όλμων. Ο Τραμπ τάχθηκε χθες κατά της διακοπής των προμηθειών όπλων στο Ισραήλ. Ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ, σε συνέντευξή του στο Hewitt, τάχθηκε κατά της διακοπής προμηθειών όπλων. Το μόνο που κάνει η διακοπή των προμηθειών όπλων είναι να παρατείνει τον πόλεμο, γιατί δίνει στη Χαμάς τεράστια ενέργεια όταν συμβαίνει αυτό. Ξέρεις, τους δίνει ψυχολογική ενέργεια. Διευθυντής του Ναυτικού Επιφανείας των ΗΠΑ, ναύαρχος Φρεντ Πάιλ, διοικητής μάλλον, για τον πόλεμο στην Ιεμένη. Οι δυνάμεις μας εμπλέκονται σε μία εμπλοκή στην Ερυθρά Θάλασσα, την οποία έχουμε να δούμε από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι Αμερικανοί ναυτικοί στην Ερυθρά Θάλασσα πρέπει να είναι έτοιμοι να πολεμήσουν ανά πάσα στιγμή και το κάνουν κάθε φορά με το σωστό τρόπο όταν απαιτείται. Το πολεμικό ναυτικό πρέπει να επενδύσει σε φθηνότερο εξοπλισμό για να καταπολεμεί τα drones. Ξέρετε, για 40.000, για ένα drone 40.000 ρίχνουν βλήμα 1 εκατομμυρίου. Και λέει, προσπαθούμε να βρούμε λύση. Ο Biden σχεδιάζει να λάβει ενεργό δράση που θα το επιτρέψει να κλείσει τα σύνορα ΗΠΑ-Μεξικού μόλις ο αριθμός των μεταναστών φτάσει υπερβεί τους 4.000 την ημέρα. Αβρίλ Χέινς, Διευθύντρια Πληροφοριών των ΗΠΑ. Υπάρχει αυξημένος αριθμός ή μάλλον αυξανόμενος αριθμός παραγόντων συμπεριλαμβανομένων μη κρατικών παραγόντων που προσπαθούν να επηρεάσουν τις αμερικανικές εκλογές. Οι κυριότεροι παράγοντες προέρχονται από Ρωσία, Ιράν και Κίνα. Οι ΗΠΑ επικρίνουν την κανονική συνεργασία μεταξύ Ρωσίας και Κίνας, ενώ την ίδια στιγμή παρέχουν στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία. Αυτό είναι υποκρισία και χαρακτηριστικό παράδειγμα της πολιτικής 2 μέτρων και 2 σταθμών, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών Wang Wenbin. Ο Μακρόν έστειλε νομίζω 2 τάγματα στη Νέα Καλλιδονία, γιατί εκεί εξεγέρθηκαν οι ντόπιοι. Η Νέα Καλλιδονία είναι γαλλικό έδαφος, είναι μια περιοχή 18.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων που έχει 268.000 κατοίκους. Αυτοί εξεγέρθηκαν, έκοψαν το TikTok, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να μπορέσουν να ελέγξουν την εξέγερση. Δεν βλέπει ο Μακρόν τι γίνεται, έχασε το Σαχέλ. Πάει να χάσει την Καλλιδονία, πάει να κάνει και πόλεμο εκεί που δεν το σπέρνουν. Πάμε το τελευταίο. Συνεχίζονται οι προσπάθειες της Ρωσίας να προελάσει και να καταλάβει κι άλλα εδάφη
έχοντας ως στόχο να περικυκλώσει, να καταλάβει το Χάρκοβο? Θα δούμε. Δεν είναι εύκολη υπόθεση να καταλάβει το Χάρκοβο, τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Ουκρανίας. Εν πάση περιπτώσει, σημασία έχει πάντως ότι εκεί είναι σε εξέλιξη μια επιχείρηση. Γίνονται μεταφορά μονάδων από το Τσάσιβ Γιάρ και από άλλες περιοχές για να ενισχύσουν την άμυνα στην περιοχή μεταξύ ρωσικών συνόρων και Χάρκοβο, και ζητούν επιγόντως, πήγε και ο Ζελένσκι εκεί στο Χάρκοβο, επιγόντως ζητούν 2 πυροβολαρχίες Patriot για να ενισχύσουν την αεράμινα της περιοχής. Αυτά είναι τα επιχειρησιακά, δεν έχουμε άλλα. Να δούμε τι είπε ο πρόεδρος της κάτω βουλής του Ρωσικού Κοινοβουλίου. Προειδοποίησε σήμερα ότι η Ουκρανία σέρνει τις ΗΠΑ και την ίδια τη χώρα σε ένα μεγάλο καθολικό πόλεμο και κάλεσε τους δυτικούς ηγέτες να δράσουν με υπευθυνότητα προκειμένου να αποφευθεί μία καταστροφή. Το καθεστώς του Κιέβου σέρνει τις ΗΠΑ και ευρωπαϊκές χώρες σε ένα μεγάλο πόλεμο, είπε ο Βιάτσεβλαβ Βολόντιν, πρόεδρος της Κρατικής Δούμας, που είναι στενός συνεργάτης του Πούτιν και μέλος του Συμβούλου Ασφαλείας της Ρωσίας. Είπε ότι οι Ουκρανοί βουλευτές προσπαθούν να πείσουν τις ΗΠΑ να επιτρέψουν το Κίεβο να χρησιμοποιήσει όπλα που χορηγούν οι ΗΠΑ προκειμένου να πλήξουν ρωσικό έδαφος. Αυτός ο δρόμος οδηγεί σε μια τραγωδία που μπορεί να επηρεάσει όλη την ανθρωπότητα, είπε ο Βολόντιν. Οι δυτικοί πολιτικοί πρέπει να αντιληφθούν την ευθύνη που έχουν και να κάνουν τα πάντα ώστε να αποφευθεί το ενδεχόμενο η κατάσταση να οδηγηθεί σε καθολική καταστροφή. Ο Μπλίνκεν είπε χθες ότι ο Ουάσιγκτον δεν έχει ενθαρρύνει ή παράσχει τη δυνατότητα για πλήγματα εκτός Ουκρανίας, αλλά τελικά η Ουκρανία πρέπει να λάβει αποφάσεις για τον εαυτό της σχετικά με το πώς πρόκειται να διεξάγει αυτόν τον πόλεμο. Ήμασταν σαφείς για τη δική μας πολιτική, αλλά πάλι αυτές είναι οι αποφάσεις που πρέπει να λάβει η Ουκρανία, είπε ο Μπλίνκεν. Πάντως, υπενθυμίζει ο Βολόντιν και τις ασκήσεις και τις επιθεωρήσεις που έγιναν στα τακτικά πυρηνικά όπλα και ότι υπάρχει κίνδυνος, εάν η χρήση τέτοιων όπλων προκαλέσει μία επέκταση του πολέμου, να χρησιμοποιηθούν και τα πυρηνικά. Έκανε δηλαδή μία μνήα για τα πυρηνικά. Ο Σοϊγκού στην Κίνα είπε ότι κύριον καθήκον του ως γραμματέας του Συμβουλίου Ασφαλείας παραμένει η βόρεια στρατιωτική περιφέρεια, δηλαδή εκεί που γίνεται ο πόλεμος. Οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις προελάβουν προς όλες τις κατευθύνσεις, έχουν δημιουργηθεί τα απαραίτητα αποθέματα ανθρώπων και εξοπλισμού για μία περαιτέρω επίθεση, είπε ο μέχρι χθες Υπουργός Άμυνας. Η Ρωσία βλέπει θετικά την κινεζική ειρηνευτική πρωτοβουλία για την Ουκρανία, επειδή είναι ρεαλιστική, γιατί τονίζει τα αρχικά αίτια της σύγκρουσης, δήλωσε ο Λαυρόφ πάλι από το Πεκίνο. Η επιστράτευση, το όριο της επιστράτευσης, οι Ουκρανοί θέλουν να το κατεβάσουν στα 25 έτη. Το ψήφισαν σε νόμο. Αυτό θα προσθέσει περίπου 100.000 νεαρούς μαχητές στις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας. Ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας Grant Shapps δήλωσε ότι δεν θεωρεί απαραίτητο τα δυτικά στρατεύματα να πολεμήσουν στην Ουκρανία. Οι Financial Times τονίζουν το πόσο επικίνδυνη είναι η προσέγγιση Κίνας-Ρωσίας εν ώψη και της επίσκεψης Πούτιν, που είναι σήμερα και αύριο σε εξέλιξη στο Πεκίνο. Λέει ότι αυτή η κατάσταση λειτουργεί εις βάρος των ΗΠΑ, ότι αυτές οι δύο χώρες προσπαθούν να δημιουργήσουν τον πολυπολικό κόσμο. Λέει, μέσω του εμπορίου η Κίνα επιδιώκει να αλλάξει την παγκόσμια γεωπολιτική προς όφελός της και εις βάρος των ΗΠΑ. Το Πεκίνο ετοιμάζεται για μακροχρόνιο ανταγωνισμό και αντιπαράθεση με την Αμερική και τους συμμάχους της. Ως εκ τούτου, προσελκύει εκ των προτέρων στο πλευρό του άλλες μη δυτικές χώρες, συμπεριλαμβανομένες της Ρωσίας, αφού δεν απειλεί τις εσωτερικές τους υποθέσεις σε αντίθεση με την Ουάσιγκτον, λένε οι ειδικοί. Εδώ τους βαράνε καμπανάκι. Ότι οι ξένες χώρες δεν ανησυχούν όταν δίνουν χώρο για εμπορική επέκταση της Κίνας ή για υποδομές, γιατί η Κίνα δεν ανακατεύεται στα εσωτερικά των χωρών όπως κάνει η Αμερική. Οι ίδιοι τα λένε. Οι αναλυτές πιστεύουν ότι η Μόσχα και το Πεκίνο δημιουργούν σκόπιμα έναν πολυπολικό κόσμο. Το πιο σημαντικό μέρος είναι η αποδυνάμωση της παγκόσμιας αμερικανικής επιρροής. Όσο περισσότερο οι ΗΠΑ ασκούν πίεση στη Ρωσία και την Κίνα,
τόσο πιο πολύτιμη γίνεται η σχέση τους όσον αφορά το μετριασμό της δυτικής πίεσης και την απόδειξη στον υπόλοιπο κόσμο, τουλάχιστον στην περίπτωση της Ρωσίας, ότι δεν είναι απομονωμένη. Λέει ο Αντρέα Κένταλ Τέιλορ, ειδικός στο Κέντρο για μια νέα Αμερικανική ασφάλεια. Τώρα, να τα πούμε πάλι πόσο καιρό πριν τα λέμε εμείς αυτά. Τι κάνετε, βγάζετε μόνοι σας τα μάτια σας? Όταν ανοίξατε τον πόλεμο στη Ρωσία και για να κρατηθεί όρθια τη σύρατε στην αγκαλιά της Κίνας και του Ιράν, και αύριο θα ήθελε να αντιμετωπίσετε αντί τη Ρωσία, τη Ρωσία μόνη της, την Κίνα μόνη της και το Ιράν μόνο του, αυτούς ενωμένους μαζί με τη Βόρεια Κορέα, πώς θα τα βγάλετε πέρα? Τώρα σας τα λένε και οι ίδιοι από τους Financial Times, οι ειδικοί σας άνθρωποι. Τι να πω τώρα? Είναι η συνάντηση του Πούτιν με τον Xi Jinping, λένε σημαντικά πράγματα. Επειδή συνεχίζεται και σήμερα, αύριο θα κάνουμε ειδική αναφορά σε αυτό, όπως θα κάνουμε ειδική αναφορά και στα πολλά ωραία που συμβαίνουν στην Άγκυρα. Λοιπόν, για άλλη μια φορά η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.